Τόσες μέρες ήθελα να σου πω ένα ανέκδοτο. Μου επιτρέπετε να σου πω ένα ανέκδοτο? Αντέχετε το κρύο, Για πάμε. Λοιπόν, ήταν ένας τύπος. Αντέχετε το κρύο. Αυτογνωσία λέγεται. Έχει σχέση με παπάκια γι' αυτό. Από την πρώτη μέρα ήθελα να του πω μέρες τώρα γιατί το ξεχνούσα συνέχεια. Ήταν ένας τύπος λοιπόν που πήγε στο γιατρό, είχε ένα μικρό πρόβλημα, ήταν λίγο βραδίγλωσσος. Καλημέρα σας γιατρέ. Καλημέρα του λέει. Ξέρετε, λέει, έχω ένα πρόβατο και λέει, πρόβλημα έχω, λέει, με τη φωνή μου δυσκολεύομαι στη δουλειά που κάνω. Τι δουλειά κάνετε? Εγώ είμαι αγρότης και έχω παπάκια. Έχω μια φάρμα με παπάκια. Του λέει, ναι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί η φωνή σας με τα παπάκια, ούτως ή άλλως τα παπάκια είναι, δεν μιλάτε, ας πούμε, στο τηλέφωνο με κάποιον άλλον άνθρωπο. Πώς έχω πρόβλημα, γιατί κάθε πρωί στις 6 το πρωί ξυπνάω. Θα ζεις στο τέλος της κατάσταση. Έμφραγμα θα πάθει ο άνθρωπος. Επειδή μου έτσι μιλούσε, κοίτα, πετάχτηκε σαν ανέκδοτο. Τώρα τι να το κάνω. Έλα, πες το. Κάθε πρωί ξυπνάω, πίνω ένα καφεδάκι με την κυρά μου και μετά ανεβαίνω στη πλατφόρμα και πάω να πάρω τα παπάκια. Του λέει, δεν καταλαβαίνω, τα πάει στα παπάκια, γιατί τα παπάκια. Εκεί που πάω είμαι με τα παπάκια, είναι πρωί και τα παπάκια κάνουν παπά. Θέλουν να ανοίγω εγώ τις πόρτες και τα παπάκια και εγώ λέω και έρχονται και ανεβαίνουν στην πλατφόρμα και μπαίνουν το ένα δίπλα σ' άλλο και κλείνουν την πλατφόρμα και το πηγαίνω στη... να φάνε. Τι λέει, ναι ρε παιδάκι, τι λέει. Μπορείτε να ερεμείτε. Μας καλά τα ανέκδοτα. Συγγνώμη που δεν μπορούμε τους υπότιτλους. Λοιπόν. Και ώσπου να φάνε τα παπάκια, κάνω ένα φραπεδάκι και το τελειώνω και μετά έρχεται η ώρα να μαζέψω τα παπάκια για να τα γυρίσω πίσω στη φάρμα. Και εκεί πάω και τα φωνάζω. Και αυτά ξέρουνε και ακούνε παπαπαπα και ανεβαίνουν πάνω στην πλατφόρμα για να φύγουν. Αλλά είναι ένα παπαπαπάκι που είναι τζαναμπέτικο και δεν ανεβαίνει. Του λέω παπαπαπα και εκείνο κάθεται έτσι και με κοιτάει. Εγώ το κλωτσώ και του λέω παπαπαπα και εκείνο και δεν ανεβαίνει. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Ο γιατρός. Και εγώ τα παίρνω στο κράνιο και νευράζω και του λέω γάμω την παπαπαπα και κατεβαίνουν τα άλλα τα παπαπαπάκια από πάνω πάλι. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι.